Πάμε να φτιάξουμε σάντουιτς παγωτό με μπισκότα digestive και ωραίο. Ανοίγουμε τα μπισκότα μας. Εγώ διάλεξα αυτά με τη σοκολάτα μέσα. Δεν περιμένατε κάτι λιγότερο νομίζω. Και τα τοποθετούμε κατά αυτόν τον τρόπο. Ανοίγουμε και τη δεύτερη συσκευασία και αφήνουμε στην άκρη. Είναι τα καπάκια μας. Θα φτιάξουμε και λίγα Όρεο. Ανοίγουμε με ένα αλυφόμενο μαχαιράκι, πολύ προσεκτικά γιατί σπάνε, και αφήνουμε και αυτά στην άκρη. Κρέμα γάλακτος. Και ανακατεύουμε μέχρι να γίνει σαντιγί. Λίγο υπομονή εδώ. Παίρνουμε το ζαχαρούχο γάλα από το ψυγείο. Έχουμε πει να είναι παγωμένο. Βάζουμε μέσα στη σαντιγί και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Βάζουμε τις σταγόνες σοκολάτας. Ανακατεύουμε. Τα μπισκότα μας. Πάμε να γεμίσουμε. Θα πάρω ένα κουτάλι. Κουτάλι έχετε όλοι στο σπίτι. Βάζουμε προσεκτικά στο κέντρο. Έτσι. Ώστε να πάρουμε το καπάκι, να το βάλουμε και πιέζουμε ελαφρά. Έτοιμο το πρώτο. Προσεκτικά αφήνουμε, συνεχίζουμε το δεύτερο. Καπάκι και πάμε για τα υπόλοιπα. Μπορείτε να τα βάλετε και έτσι. Έτοιμα. Πάνε κατάψυξη. Πάμε και στα μπισκότα Όρεο. Πολύ μικρή ποσότητα εδώ γιατί είναι μικρούλικα τα μπισκοτάκια. Καπάκι. Τα ετοιμάζουμε όλα και πάνε και αυτά κατάψυξη. Εδώ περίσσεψαν 3 που άφησαν τα παιδιά. Έτοιμα και αυτά. Το μείγμα που μου έμεινε βάζω το μισό σε μία φόρμα. Ισιώνω. Στο άλλο μισό θα προσθέσω λίγο κακάο. Ανακατεύω και τοποθετώ στην άλλη φόρμα που έχω. Ισιώνω και εκεί. Παίρνω ζελατίνα και κλείνω πάρα πολύ καλά και βάζω κατάψυξη. Για όσους θέλουν, λιώνουμε λίγη κουβερτούρα γάλακτος. Εγώ παίρνω τη Νεστλέ. Λίγη χρωματιστή τρούφα. Και βουτάμε. Μπισκοτάκι. Εγώ θα κάνω 2. Εδώ να έχετε λίγο υπομονή. Ακουμπάμε ελαφρώς στο μπολ μας, να φύγει η πολλή σοκολάτα. Τρούφα και έτοιμο στην άκρη. Να το και το δεύτερο. Κατάψυξη και αυτά.